υπολογιστές, να μπορούν να επικοινωνούν με email, να μπαίνουν στον Gov για έγγραφα και κυρίως με ασφάλεια, γιατί ζούμε και σε περίεργες εποχές. Γεια σας κύριε Κροντηρά. Καλό μεσημέρι από την Τίνο. Ο Δήμος μας εντάχθηκε σε ένα σημαντικό πρόγραμμα, θέλω να τονίσω, του Υπουργείου Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας. Αφορά το θέμα της ψηφιακά να θωρακίσουμε τους ηλικιωμένους, όπως τους χαρακτηρίσατε, τα άτομα λίγο προχωρημένης ηλικίας και τα άτομα με ειδικές ανάγκες, προκειμένου να έχουν μια πρόσβαση στην τεχνολογία. Τι σημαίνει πολύ απλά αυτό? Ότι ο χώρος του ΚΑΠΗ θα μετατραπεί για ένας χώρος εκπαίδευσης, όπου τα άτομα που προαναφέραμε θα μπορούν να εκπαιδευτούν στα απλά πράγματα, να κλείνουν τα ραντεβού τους, να δουν πώς θα πάρουν την συνταγογράφηση πλέον, να μπορούν να κάνουν μια μεταφορά σε μια τράπεζα αν χρειαστεί, να έρθουν να δουν ένα mail, να επικοινωνήσουν με βιντεοκλήση με τα παιδιά τους και με τους συγγενείς τους, να έρθουν πιο κοντά στην τεχνολογία και να μην νιώθουν αποκλεισμένοι. Και να τα κάνουν όλα αυτά με ασφάλεια, κύριε Κροντηρά, γιατί με αυτά που συμβαίνουν στις μέρες μας, πολύ συχνά βλέπουμε να πέφτουν θύματα απάτης, να χάνουν χρήματα, έτσι, να μπαίνουν άνθρωποι στο σπίτι τους, να δίνουν κωδικούς. Δηλαδή θέλει και εκεί μια καλή ενημέρωση για να τα κάνουν όλα αυτά με ασφάλεια. Όλα αυτά προσπαθούμε να τα μεταφέρουμε σε αυτούς τους ανθρώπους από εξειδικευμένα άτομα. 70 ώρες θα διαρκήσει κάθε δράση που θα γίνει. Θα λειτουργήσει για τα επόμενα 5 χρόνια, το οποίο το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό και θα προσφέρει πραγματικά. Υπάρχει ενδιαφέρον, υπάρχει ανταπόκριση. Υπάρχει αρκετό ενδιαφέρον και πιστεύω ότι τις επόμενες μέρες θα ξεκινήσουμε. Πάρα πολύ ωραία. Εξαιρετικά. Θα γίνει εκεί στο χώρο των ΚΑΠΗ. Φαντάζομαι ότι αυτό θα το δείξετε και μέσα από υπολογιστή και μέσα από τάμπλετ και μέσα από κινητό. Βέβαια, θα είναι οργανωμένη αίθουσα με βιντεοκάμαρες, με τάμπλετ, με ό,τι χρειάζεται, προκειμένου ο καθένας που θα πάρει αυτή την εκπαίδευση να μπορεί να τα χρησιμοποιήσει μετά στο σπίτι του, πάνω απ' όλα με ασφάλεια και να μην νιώθει και αποκλεισμένος. Εξαιρετικά. Δήμαρχε, πώς είναι το νησί σήμερα, τι καιρό έχετε στην Τίνο? Κοιτάξτε να δείτε, σήμερα είναι λαμπερή η Τίνος και ηλιόλουστη. Μετά από έντονα νοτιά, είναι ένα φαινόμενο που το αντιμετωπίζουμε συχνά πλέον, ο έντονος νοτιά σε όλο το Αιγαίο, με τα προβλήματα που δημιουργεί στη συγκοινωνία, αλλά το λίγο ευχάριστο είναι ότι αυτές τις μέρες είχαμε και αρκετή βροχή, που είναι ευλογία για μας και τη χρειαζόμαστε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλό μεσημέρι από την Τίνο. Καλό μεσημέρι και σε εσάς. Λοιπόν, κάπου εδώ.